άνθρωπο δικό μου. Λυρική εγγύηση από το μικρόφωνο μου. Αντίξωες παραγωγές στα πλαίσια του δρόμου. Φίλε μου, δεν είναι απλά μια μουσική. Είναι κουλτούρα ολόκληρη που συνοδεύει τη ζωή. Και τη ροή που δίνεις με τη ρήμα σου αυτή. Όταν η σκέψη γίνει λέξη και συναντηθεί μερικούς, μεταμορφώνεται το σκηνικό και γίνεσαι ένα με αυτούς. Τους ήχους που παράγονται από μένα πάντοτε ήταν σεβαστοί. Όσοι την πέρα τους πορτάει, οι ίδιοι είχαν σεβαστεί. Είσαστε βαστικά, που προσβάλλια πρόσωπα βουλάοντα με πλαστικά όνειρα. Γνώμονες μονόταλμοι MCs ανάμεσα σε τύφλους που πλασαρώνται για να μιμηθούν ενώνε κατά από μίμηση. Δεν μπορώ να εξηγήσω πόσο βαθύ είναι το σκότος που βρίσκει τη φάση μου. Μοιάζει σαν πιτσιρίκος που κομπάζει καθόλου γκάζει. Μόνο σπάστηκα με λήψα πραστικά ταλέντα. Θέλουν να γίνουν ραψοδί, μα κάνουν για το φόντο. Κολλάουν σε MC στη φύση τους γκρούπης. Κάνουν κολλήγλικα με διδασμένους και μου έχονται με του πέμα τα κουπλέ τους. Δεν μου κουνάνε τρίχα πίτα διαλογής. Όλα πλής προσωπικότητας, ό,τι σου που τα πεις. Μισές χρονιές του hip hop είναι οι χρονιές των άσχερων. Ολόφρες και εμπορική συνταγή προαστιακές για μάχες των άμετρων. Κατάλα των αριθμών άβαθων μέσα στο μικροχάος των άψυχων. Κατά τύχη μουσικών συνεχίζω να εκπροσωπώ. Παλεύοντας σαν δαίμονας μεμονωμένος μόνος. Ανασένοντας το φως, αναμένοντας το καιρό σημάδι να δείξει κενά. Καινοτομικές εξομολογήσεις καίγοντας άγωνα εντάφια ακόμα φωνάζουν. Για τις παράλληλες πραγματικότητες τους ακόμα φωνάζουν. Για ένωση λαών την ώρα που φιλεβάζουν. Οτιδήποτε υπάρχει πέρα από τα σύνορα των ομορφών τους περιοχών. Δεν υπάρχει βορράς, δεν υπάρχει νότος. Δεν υπάρχει ανατολή και δεν υπάρχει δύση. Δεν υπάρχουν σύνορα και δεν υπάρχουν διαφορές. Υπάρχει μόνο μάχη μέσα στις αστικές φυλακές. Φίλε μου Σαλονικέ, κράτα το ψηλά. Φίλε μου Αθηνέ, κράτα το ψηλά. Από που κι αν είσαι, κράτα το ψηλά. Γιατί σου λέω πήξαμε από άτομα δειλά. Φίλε μου Σαλονικέ, κράτα το ψηλά. Φίλε μου Αθηνέ, κράτα το ψηλά. Από που κι αν είσαι, κράτα το ψηλά. Γιατί σου λέω πήξαμε από άτομα δειλά. Σεβασμό στο τετράγωνο. Δεν έχετε καν μυριστεί το νόημα. Έχετε κλειστεί στην πιο συμβατική πεζή μορφή και πουλάτε στυλ κοινωνικο-πολιτικές ασάφειες που δεν ακούμπανε κάτι. Πραγματικότητά σας και ακούω ακαμπταρά που γεια σας. Με θέματα της αγοράς, με τα νύχια θα γλεντάς. Κλασικός ραπάς της σειράς εκφράσεις της επίπεδης γενιάς. Ναι, γιατί με κοιτάς απλώς χρόνο την ηλική λεπίδα. Μαθά κακίζω με δούλιο να απλά παίζει στο παιχνίδι πουλί. Καραγκιόζης και αδύναμη κρίκη. Βρίσκονται όλα τα πλάτη και μήκη. Βρήκε από πήρα ζωή μόλις στο κήπο που έφαγε φρίκι. Ρακό συλλέξεσαι και τις πας στο πήγη. Γι' αυτό η φάση πήγης πεινώντας τα ψεύτικά σας ήρθη. Και κάτι ακόμα για να είμαστε και εξηγημένοι. Από μένα ξέρετε ποιοι είστε ξεγραμμένοι. Παραμυθιασμένοι και παραμυθατζίδες. Ποσέρια, δίθεν αστέρια και πετσίδες. MCs λαοπλάνοι, το παίζουν ποστίνες. Όμως έχουνε πενεστήρες, χρυσές και νίκανε λίρες. Αν είσαι από αυτούς κάνε τροφή 180 μοίρες. Και φύγες, σε τι πήρες, πήρες. Όλα ξεκινάνε από μας. Κράσο, κράζεις, κράσουμε και μετά τι. Αναρωτήσου ποιον και για ποιο λόγο πολεμάς. Είσαι ο εαυτός σου δίνουν τυχαίο ρόλο αυτά που φοράς. Ό,τι έχεις να δηλώνεις να το δηλώνεις ανοιχτά. Ό,τι έχεις να πεις μη φοβάσαι να το λες ειλικρινά. Επίκεντρο δεν είναι η φάση σου, είναι ο μικρός κόσμος σου πας δίκτυα. Αν συμφωνείς μαζί μας το